Καλησπέρα σας κύριε Τσελεπίδη. Καλησπέρα σας κύριε Ζαγόρο, τι μου κάνετε? Τι να κάνω πάρει καλά. Επέστρεψε, πώς αισθάνεσαι? Καλά. Γιατί ρε Γιώργο, άλλοι δεν φύγανε καθόλου και άλλοι επέστρεψαν. Εντάξει, και άλλοι κάνουν τρεις μήνες διακοπές. Εγώ δεν βλέπω το χειρότερο, βλέπω πάντα το καλύτερο. Εννοείς αυτοί που είναι δάσκαλοι και καθηγητές? Όχι, ακόμα τρεις από τώρα που μιλάμε. Βέβαια. Πώς είμαστε? Καλά είμαι, δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Νομίζω πως η είδηση της πρώτης αγωνιστικής δεν ήταν κάποιο παιχνίδι ή το ότι έρχεται ο Μπερνάρντ, αλλά το ότι τέλειωσε ο Τανσό ίσως πριν την ώρα του. Έτσι μετά από αυτό το 3-3 του Βόλ με τον Αστέρα Τρίπολης. Και σήμερα έτσι, βγήκε νομίζω... ανακοίνωση για, για τις καθυστερήσεις. Δηλαδή, ο προπονητής ή οι καθυστερήσεις? Πρόσεξε, είχε βγει μια πρώτη τοποθέτηση, μια διαρροή τέλος πάντων από πλευράς του Βόλου όσον αφορά για τη δυσαρέσκεια για τη διαιτησία. Ναι. Ακολούθησε από μάκη του προπονητή και σήμερα καινούρια ανακοίνωση για τη διαιτησία, για την παρουσία του Μπένετ στις κερκίδες, αλλά και για το χτένισμα του διαιτητή Περάκη. Ναι. Νομίζω αν είχε ζελέ ή όχι, ή γυάλιζε πολύ το μαλλί του, κάτι τέτοιο πρέπει να αναφέρει. Ό,τι να είναι. Ο Νούπουσου Βόλος. Έτσι, που έρχεται να παίξει με την ΑΕΚ τώρα το Σάββατο στην Αθήνα στο Ολυμπιακό Στάδιο. Στο ένα από τα δύο παιχνίδια τα οποία θα δώσει η ΑΕΚ στη Ριζούπολη, μέχρι να γίνουν τα εγγένεια του νέου της γηπέδου και να μπει και εκεί κανονικά να παίξει. Γιατί είχε υπάρξει και μια έντονη φημολογία το καλοκαίρι ότι θα κοιτάξει η ΑΕΚ να παίξει τα πέντε πρώτα της παιχνίδια μακριά από το νέο της γήπεδο, όλα δηλαδή. Ναι. Να τα έχει όλα εκτός έδρας. Γιατί τώρα λέω εγώ κάτι το οποίο συζητήσαμε χθες στο Λίμπερο 107,4 με τον Δημήτρη και τον Γιώργο. Δηλαδή, εγώ που έχω αγοράσει εισιτήριο διαρκείας για την Αγία Σοφιά και που τα εισιτήρια διαρκείας έχουν φτάσει 25.000, η Ριζούπολη είναι χωρητικό της 25.000. Για να μην είμαι δυσαρεστημένος για τα λεφτά που έδωσα. Νομίζω πως όχι. Αυτή την αίσθηση έχω και εγώ. Εκεί όπου θα παίξει η εθνική μας στα τέλη του Σεπτέμβρη, το τελευταίο της παιχνίδι με τη Βόρεια Ιρλανδία για το Nations League. Τέλος πάντων, νομίζω ότι πολλή κουβέντα γίνεται στην εθνική μας για το πότε κάνει και πότε δεν κάνει προπόνηση ο Γιάννης, πότε παίζει, πότε δεν παίζει στα φιλικά παιχνίδια ο Αντετοκούμπο. Ταιριάζει. Πότε ο Γιάννης δεν μπορεί. Αυτό για. Πότε μέσα στην πόλη. Ναι. Σημασία έχει να παίξει. Έτσι και στα δύο επίσημα αυτά τώρα με τη Σερβία και το Βέλγιο. Σημασία έχει να παίξει σε όλο το Ευρωμπάσκετ και να βοηθήσει τα μέγιστα στην εθνική μας όπως βοηθάει ο Ντόρτμουντ. Αν θα είναι καλά ο Γιάννης, θα το πάρουμε. Έτσι πιστεύεις? Ποιος να μας κοντράει? Κάνει εντύπωση πάντως ότι οι στοιχηματικές δίνουν μοιρασμένο το αν θα πάρει η Ελλάδα μετάλλιο, έτσι, όχι αν θα φτάσει στο τελικό. Α, ναι. Αν θα πάρει μετάλλιο, έτσι, έτσι με ένα 95 και ένα 80 και με μεγαλύτερη πιθανότητα να μην πάρουμε μετάλλιο. Πάντως φοβερό αυτό με την εθνική μπορούν να παίξουν ταυτόχρονα ο Ντόρσεϊ και οι τρεις Αντετοκούμπο, έτσι, στην πεντάδα. Ο Κώστας, ο Θανάσης και ο Γιάννης. Ναι, βλέπουμε εθνική NBA. Και ψάχνουμε τον πέμπτο της παρέας. Βέβαια, μπορούμε να βάλουμε κάτω και τον Παπα-Νικολάου που έχει παίξει το NBA και αυτός που έχει περάσει από εκεί. Και ο Παπαγιάννης, δεν πήγε για να φεγγάρει. Σωστό και αυτό. Βέβαια, να δούμε αν θα είναι στην τελική αποστολή ο Παπαγιάννης. Ναι, γιατί είναι μεγάλο το ερωτηματικό. Ναι, και για να σε τσιγκλίσω στο φινάλε της εκπομπής, έτσι όσον αφορά το σημείο της ημέρας, άσοχοι ή για αυτούς που γουστάρουν να ρισκάρουν άσο για να κάνουν πέντε φορές τα λεφτά τους, ναι. United Liverpool. Έλα ρε φίλε, άσοχη δίνεις, δεν τρέπεσαι καθόλου. Γιώργο, δηλαδή στην πρώτη μου εμφάνιση, μετά τις διακοπές μου λες άσοχη μάζα, αν θα γίνει το παιχνίδι, ναι. Ή αν δεν διακοπεί το παιχνίδι, και λες άσοχη. Γιατί αν δεν το διακόψει ο Κριστιανό. Είσαι τόσο προκλητικός, όχι, να μπουν μέσα αυτή της Manchester. Ή δεν γίνει παιχνίδι. Ο Κλοπ το είπε. 3-0 στο ημίωρο, ρε Γιώργο, θα είναι όπως το φιλικό. Το ξέχασε το φιλικό του καλοκαιριού. Δεν παίζει ο Ουρουγουανός, ρε φίλε. Δεν παίζει ο Ουρουγουανός. Πήγε και αποβλήθηκε ο Χαζός, να πούμε προχθές. Τέλος πάντων. Πάρη, σε ευχαριστώ. Με προκάλεσες, αλλά αύριο θα τα πούμε. Εδώ θα είμαστε 24 ώρες περίπου. Να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πολύ.